Καλησπέρα, Σοφία. Μη μου πεις και εσύ για τους εξωγήινους. Τηλεθεατές, κάτσε να καλησπέρισω τον κόσμο, τους τηλεθεατές μας παρακολουθούν και στα παιδιά στο κοντρόλ. Ναι. Κοίταξε, δεν χρειάζεται να πω κάτι για αυτό το θέμα, διότι δεν έχει καμία αξία. Δεν υπάρχει πληροφορία δηλαδή για να υπάρξει κάποια αξία, διότι όλες οι αναλύσεις που θα γίνουν θα είναι σκιώδεις. Δηλαδή θα είναι σε επίπεδο, ξέρεις τώρα, όχι δημοσιογραφικό τέλος πάντων, το πω ευγενικά. Ναι. Οπότε δεν νομίζω ότι υπάρχει κανένα θέμα. Για πάμε τώρα στην. Ναι, αλλά εμένα μου κάνει τρομερή εντύπωση που τροφοδοτείται με γεγονότα, με εικόνες, με ακόμα και τι θα έδινε ο Ομπάμα για μία επαφή. Αλλά τέλος πάντων, το αφήνουμε στην άκρη αυτό το θέμα. Πάμε στο δικό σου σχόλιο. Άμα θέλεις να το αναπτύξουμε λίγο, από πολύ παλιότερα από τον Μπαράκ Ομπάμα υπάρχει το πρόγραμμα SETI, το Search for Extraterrestrial Intelligence, που σημαίνει δηλαδή το ψάξιμο για νοήμωνα όντα έξω από την δική μας περιοχή. Ναι. Αυτό είναι πολύ παλιό πρόγραμμα. Όπως είπε ο αείμνηστος Χόκινγκ, υπάρχει πολύ χαμένος χώρος μάλλον αν είμαστε μόνοι μας στο σύμπαν ή στα σύμπαντα, αναλόγως και οι φυσικοί τα ξέρουν καλύτερα αυτά. Ναι. Το αν έχει γίνει η πρώτη επαφή, όχι, αυτό το ξέρουν καλύτερα οι ίδιες οι Ηνωμένες Πολιτείες. Διότι υπάρχουν πάρα πολλά σενάρια, τα οποία όπως είπα όμως δεν έχουν κανένα νόημα να τα συζητάμε γιατί δεν αποδεικνύονται από πουθενά. Πάμε τώρα στα δικά μας. Για πάμε στα δικά μας τώρα. Εγώ ήθελα να εστιάσω περισσότερο στο drone που βρέθηκε στη Λευκάδα. Αχ, ναι. Διότι το θέμα αυτό είναι σοβαρό και συνδέει την Ελλάδα, την Ουκρανία και όχι μόνο, και την Τουρκία. Ναι. Λοιπόν, σύμφωνα με αναφορές μέσα στον τρέχοντα μήνα, το Μάιο δηλαδή, ναι, οι διαπραγματεύσεις μεταξύ Ελλάδας και Ουκρανίας για συμπαραγωγή και προμήθεια ναυτικών drones, των μη επανδρομένων λεγόμενων USV, έχουν συναντήσει πολύ σοβαρά εμπόδια. Με την Ουκρανία να θέτει συνεχώς περιοριστικούς όρους χρήσης αυτών λόγω πιέσεων από την Τουρκία. Αυτό έχει γίνει γνωστό και από μέσα ενημέρωσης της Ουκρανίας και από μέσα ενημέρωσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης Ευρώπης, όπως είναι το Euractiv. Το ουκρανικό είναι το Euractiv Prada, νομίζω κάπως έτσι λέγεται, και από ρωσικά μέσα, δηλαδή είναι κάτι άγνωστο. Τα βασικά σημεία της κατάστασης τώρα έχουν ως εξής. Η Ουκρανία ζήτησε να διατηρήσει το δικαίωμα έγκρισης, βέτο δηλαδή, για τον τρόπο ανάπτυξης των drones, που αποτελεί αγκάθι αυτό από τις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις, εξαιτίας της στρατηγικής σχέσης που έχει το Κίεβο με την Άγκυρα. Η Τουρκία αποτελεί ένα σημαντικό αμυντικό και διπλωματικό εταίρο για την Ουκρανία, προμηθεύοντάς την με κορβέτες κλάση Σάντα και ελέγχοντας τα στενά, γεγονός που δίνει στην Άγκυρα τεράστια μόχλευση πάνω σε αυτό το ζήτημα. Η Αθήνα, και σωστά, απορρίπτει κατηγορηματικά αυτούς τους όρους, θεωρώντας ότι τα drones δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν ελεύθερα στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο που θα τα έχουμε ανάγκη εμείς. Οπότε η απόκτησή τους χάνει την επιχειρησιακή τους αξία. Δεν υπάρχει κανένας λόγος για να το προχωρήσουμε. Η αρχική συμφωνία όμως που είχε επιτευχθεί το 2025 προέβλεπε συμπαραγωγή στα ελληνικά ναυπηγεία, πιθανόν στα ναυπηγεία Σκαραμαγκά, πιθανόν, δεν το ξέρω ακριβώς, με σκοπό την ενίσχυση του δικού μας οπλοστασίου. Λόγω των νέων όρων λοιπόν, το deal αυτό, η συμφωνία αυτή έχει παγώσει και κινδυνεύει μάλιστα να αναβαγίσει, καθώς λένε. Η Τουρκία δεν εμποδίζει άμεσα, εμποδίζει έμεσα λόγω της διπλωματικής πίεσης προς το Κίεβο, η οποία μεταφράζεται σε όρους που η Ελλάδα δεν μπορεί να αποδεχθεί. Εκεί είναι το αγκάθι. Το αντικείμενο λοιπόν που εντοπίστηκε στη Λευκάδα και φέρεται να είναι τύπου, ουκρανικού τύπου, δεν ξέρω αν είναι ουκρανικού τύπου. Από την Ουκρανία πάντως δεν ήρθε σίγουρα, αν το μελετήσει κάποιος και έχει λογική να καταλάβει τι γίνεται. Γιατί? Διότι η απόσταση από εκεί μέχρι εδώ, από εκεί που ξεκίνησε, που υποτίθεται, ως εδώ που βρέθηκε, είναι το λιγότερο 1600 και το περισσότερο 2000 χιλιόμετρα. Τα συγκεκριμένα έχουν ένα βεληνικές 400-800 χιλιόμετρων. Ναι. Άρα το απορρίπτουμε. Σωστά οι αρχές δεν έχουν δημοσιοποιήσει ακόμη, κατά την προσωπική μου εκτίμηση, γιατί είναι ευαίσθητο θέμα, την τεχνική ταυτοποίηση και το σενάριο της διαδρομής, και κατά εμέ δεν θα έπρεπε κιόλας. Δηλαδή προκειμένου να βγάλει κάτι το οποίο δεν θα ισχύει, όπως όταν ακούσαμε ότι ο αγωγός Nord Stream 2 καταστράφηκε την ναύτικη στον αέρα από Ουκρανούς ναύτες και γελάμε ακόμα, δείτε, συγγνώμη, και γελάμε ακόμα, να μην συμβεί κάτι παρόμοιο και εδώ.
τα βασικά σενάρια, όπως είπα, το πρώτο που ήταν η μεταφορά, το drift δηλαδή, να ήρθε από μόνο του εδώ ενώ ήταν εγκαταλελειμμένο, απορρίπτεται βάσει λογικής. Δεν υπάρχει λογική σε αυτό, διότι είναι λειτουργικό και η μηχανή ήταν αναμένη, από ό,τι ακούσαμε, και είναι τα συστήματα που έχει, τα ηλεκτρονικά συστήματα είναι τελευταίας τεχνολογίας. Οπότε πάμε στο σενάριο της μεταφοράς μέσω τρίτου μέρους. Δηλαδή, αν υποθέσουμε ότι αυτό ήρθε από την Ουκρανία, δεν ήρθε χωρίς ανεφοδιασμό. Από πού ανεφοδιάστηκε, αν υποθέσουμε ότι ανεφοδιάστηκε από κάπου? Εγώ σας λέω και πάλι προσωπικά, πιστεύω ότι δεν ήρθε από εκεί. Δεν ήρθε από εκεί. Διότι πώς τα πέρναγε από τα ραντάρ τα τουρκικά? Θα το αφήναν επίτηδες οι Τούρκοι να έρθει? Εφόσον η Τουρκία δεν θέλει η Ελλάδα να αποκτήσει κάτι τέτοιο? Δεν νομίζω. Εγώ πιστεύω ίσως μεταφέρθηκε για αξιολόγηση και παρακολούθηση. Να χρησιμοποιήθηκε για εκπαίδευση. Ναι. Δηλαδή καταλαβαίνουν ορισμένοι τι εννοώ που είναι στρατιωτικοί. Ίσως να είναι και μια πλατφόρμα δολώματος και το αφήνω απλά εκεί. Ένα άλλο ναι. Το δόλωμα τι σημαίνει? Ότι σου δίνω μία εικόνα εκεί, ενώ σε κάποια άλλη περιοχή συμβαίνει κάτι άλλο πολύ μεγαλύτερο. Ή να κατέληξε εκεί μετά από μια ανεπίσημη διακίνηση. Σωστά. Αυτό θα εξηγούσε γιατί βρέθηκε τόσο μακριά από το θέατρο των επιχειρήσεων. Αυτό το σενάριο μοιάζει επιχειρησιακά το πιο λογικό. Δηλαδή, μεταφορά για δοκιμές, πιστεύω από ιδιωτικό φορέα, ίσως, όχι από κρατικό, από ιδιωτικό φορέα που είναι πιο εύκολο. Το Ιόνιο δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι είναι κόμβος εμπορικών και στρατιωτικών ροών. Συνδέεται με Ιταλία, Αδριατική, νατοικές μεταφορές αλλά και ιδιωτική ναυτιλία. Οπότε η πιθανότητα δευτερογενούς μεταφοράς για μένα είναι πιο λογική. Ωραία. Το γεωπολιτικό ενδιαφέρον τώρα επικεντρώνεται κατά μέσα σε τρία πράγματα. Το πρώτο είναι η διάχυση της στρατιωτικής τεχνολογίας. Ταξιδεύουν, αντιγράφονται, επανεμφανίζονται σε απρόβλεπτες περιοχές. Η Ελλάδα μπορεί εύκολα, εντός εισαγωγικών, να το αντιγράψει. Αν καταλαβαίνει ο κόσμος τι εννοώ. Η Μεσόγειος γίνεται δευτερεύον πεδίο όχι πολέμου αλλά logistics και δοκιμών των ναυτικών ντρόουν και παρακολούθησης. Η Ελλάδα βρίσκεται σε κόμβο ναυτικών, ενεργειακών και στρατιωτικών ροών. Που είναι πολύ σοβαρό αυτό. Η Μεσόγειος και το Ιόνιο ίσως χρησιμοποιούνται πλέον ως επιχειρησιακό εργαστήριο για αυτά τα drones. Οπότε εγώ πιστεύω ότι δεν ξέφυγε από κάπου και πιστεύω ότι βρισκόταν εκεί ακριβώς που θα έπρεπε να βρίσκεται. Ανεξάρτητα από την ακριβή προέλευση, το περιστατικό δείχνει πως τεχνολογίες ασύμμετρου ναυτικού πολέμου διαχέονται πλέον πολύ πέρα από το αρχικό πεδίο σύγκρουσης. Το ενδιαφέρον δεν είναι μόνο από πού ήρθε, αλλά ότι τέτοια μέσα εμφανίζονται όλο ένα και περισσότερο στη Μεσόγειο. Το ερώτημα δεν είναι μόνο πώς έφτασε μέχρι εκεί, αλλά αν η Μεσόγειος μετατρέπεται σταδιακά σε χώρο δοκιμών και ανταγωνισμού για τεχνολογίες ασύμμετρου ναυτικού πολέμου. Όταν εμφανίζονται τέτοια μέσα εκτός θεάτρου πολέμου, όπως είναι οι περιοχές που έχουμε στην Ουκρανία και στο Ιράν, συνήθως κάτι μεγαλύτερο κινείται στο παρασκήνιο. Αυτό εκεί ήθελα να καταλήξω. Πάρα πολύ ωραία. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Σε ανησυχεί τίποτα οι συζητήσεις που γίνονται το τελευταίο διάστημα, αξιολογώντας το πρώτο στοιχείο ή το δεύτερο στοιχείο ή την εκεχηρία, ένα πάρα πολύ γρήγορο σχόλιο πάνω σε αυτό? Για την εκεχηρία έχω πει και σε προηγούμενες εκπομπές, πολλές φορές το έχω πει, ότι δεν πρόκειται να έχει μεγάλη διάρκεια. Απλά θα ικανοποιήσει και θα ερεμήσει λίγο τις αγορές. Εξού και δεν θα πω συμφωνία ακόμα, γιατί δεν έχει υπάρξει συμφωνία, αλλά υπάρχει διαρροή ότι θα συναντηθεί ο Ντόναλντ Τραμπ με τον πρόεδρο Σι της Κίνας και εντός Μαΐου. Αν συναντηθούν εντός Μαΐου, δεν βλέπω για ποιο λόγο το Ιράν να απαντήσει στις Ηνωμένες Πολιτείες χωρίς την έγκριση της Κίνας για τη συγκεκριμένη περιοχή. Άρα θα τραβήξει. Μάλιστα, λοιπόν, δώσαμε και τις τιμές πετρελαίου στην προηγούμενη εβδομάδα. Δηλαδή έχουμε καλύψει πλήρως το θέμα με την θεωρία μου περί έναν πολέμων. Δηλαδή
μεγάλη ένταση και σε μικρή διάρκεια πολέμων με μεγάλη ένταση, αλλά μεγάλη διάρκεια κατάπαυσης πυρός. Λοιπόν, Χρήστο, να σε ευχαριστήσω, να είσαι καλά. Καλό Σαββατοκύριακο. Καλό Σαββατοκύριακο και ευχαριστώ.